Ο άνθρωπος του Μόχθου, τον οποίο συνάντησε ο Γιώργος, δεν έμεινε μόνο στις συναντήσεις, άρχισε και τα τηλέφωνα. Συγκινούμε ειλικρινά όταν άνθρωποι του Μόχθου με πιάνουν στο δρόμο και μου λένε για την πατρίδα και το μισθό μου να θυσιάσω. Γραφείο του Πρωθυπουργού. Καλημέρα σας. Γεια σας. Το γραφείο του Πρωθυπουργού, Μεγαλομαξίμου. Μάλιστα. Καλημέρα. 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 Είμαι άνθρωπος του Μόχθου. Θα με ξέρετε γιατί με ανέφερε και ο Πρωθυπουργός χθες στο Υπουργικό Συμβούλιο. Και ήθελα να το πω γιατί έχω πλησιάσει και τον Πρωθυπουργό, τον είδα μια μέρα τυχαία στον δρόμο. Και ήθελα να το πω και σε εσάς. Θέλω να θυσιάσω το 14ο μισθό μου για το καλό της πατρίδας. Το νιώθω εθνικό χρέος. Μάλιστα. Πήρα σε εσάς γιατί βρήκα το τηλέφωνο, έλεγε επικοινωνία με τον πολίτη, γι' αυτό πήρα σε εσάς. Πολύ καλά κάνατε. Συγγνώμη δηλαδή αν ενοχλώ κιόλας. Καθόλου δεν ενοχλείτε. Και πήρα γι' αυτό. Δηλαδή και με φίλους, οικογένειες που μιλάω, όλοι εμείς οι άνθρωποι του Μόχθου, αυτό Πώς λέμε. λέγεστε, κύριε? Αυτό λέμε. Τάκης λέγεστε? Παπάτζας. Πώς? Τάκης Παπάτζας. Μάλιστα. Όλοι αυτό συζητάμε. Να ξέρετε ότι έχετε τη στήριξή μας, σε όσα μέτρα και αν πάρετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Ήμουν σίγουρος ότι ο Αποστόλης θα ήταν αυτός, ο άνθρωπος του Μόχθου που έπιασε τον Γιώργο. Ποιος άλλος θα ήταν, κανένας τέτοιος αδίστακτος τύπος, για να κάνει και κακό σε όλο τον ελληνισμό. Έπιασε τον Γιώργο και του είπε τα καλύτερα για το 14ο μισθό. Συγκινούμε ειλικρινά όταν άνθρωποι του Μόχθου με πιάνουν στο δρόμο και μου λένε για την πατρίδα και το μισθό μου να θυσιάσω. Γραφείο Πρωθυπουργού. Ναι, καλημέρα. Ο άνθρωπος του Μόχθου είμαι πάλι, πήρα και πριν. Μαζί μιλήσαμε. Μάλιστα, κύριε. Ναι, τώρα που το σκέφτομαι, θέλω να δώσω 2 μισθούς. Και το μάλιστα. 13ο. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που μας λέτε. Είναι δυνατόν? Μπορείτε εσείς ως άνθρωπος του Μόχθου να διαθέσετε 2 μισθούς Για την προκειμένου πατρίδα. να σωθεί η ελληνική οικονομία? Για την πατρίδα, ό,τι μου ζητηθεί. Μη σας πω, τώρα που το σκέφτομαι, θέλω να δώσω όλο μου το Μόχθο για την πατρίδα. Μάλιστα. Αυτό είναι δυνατόν? Είστε αξιέπαινος, κύριε. Βρε, δεν πάτε στο διάολο Σας που θα μου ευχαριστούμε πάρετε πολύ. και το 14ο μισθό. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα καλά 20 σας λόγια. χρόνια μας έχετε κατακλέψει, άι στο διάλο πια. Μαζί να πάμε, κύριε. Γεια σας. Μη σας πω, τώρα που το σκέφτομαι, θέλω να δώσω όλο μου το Μόχθο για την πατρίδα. Μάλιστα. Αυτό είναι δυνατόν? Είστε αξιέπαινος, κύριε. Βρε, δεν πάτε στο διάολο Σας που θα μου ευχαριστούμε πάρετε πολύ. και το 14ο μισθό. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα καλά 20 σας λόγια. χρόνια μας έχετε κατακλέψει, άι στο διάλο πια. Μαζί να πάμε, κύριε. Γεια σας.